Νομίζω το ξέρετε όλοι ότι είμαι πολύ κακή στις προσφωνήσεις. Προτιμώ να αναφέρομαι σε όλους μας εδώ, καλώντας τους συνοδοιπόρους για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και να πω ότι κανείς δεν διαφωνεί πως ο σεβασμός των ανθρώπινων δικαιωμάτων, η προαγωγή της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου συνυπάρχουν, όπως μας είπε και ο αρμόδιος υπουργός, συνυπάρχουν με τις έννοιες της ειρήνης, της δικαιοσύνης, της ασφάλειας και της εξάλληψης των διακρίσεων. Η κυριότερη παράμετρος της ανάπτυξης μιας χώρας δεν είναι τίποτα άλλο παρά το πόσο σέβεται και υπερασπίζεται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η χώρα μας συμμετέχει ενεργά στα κυριότερα φόρα των ανθρώπινων δικαιωμάτων και συμμετέχει και στην ενσωμάτωση και ένταξη των ανθρώπινων δικαιωμάτων σε όλες τις πολιτικές και δράσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία ενδιαφέρεται για την κατάσταση των ανθρώπινων δικαιωμάτων και εντός των κρατών της και εκτός αυτών, χωρίς γεωγραφικό περιορισμό. Το Συμβούλιο Ανθρώπινων Δικαιωμάτων των Ηνωμένων Εθνών, η Επιτροπή για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα στο Συμβούλιο της Ευρώπης, το Ευρωπαϊκό Γραφείο Καταγγελιών, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Απασχόλησης Κοινωνικών Θεμάτων και Ίσων Ευκαιριών, η Αφρικανική Επιτροπή, η Ασιατική Επιτροπή για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα και διεθνείς οργανισμοί για την προστασία τους, οικοδομούν ένα δίκτυο που τίνει να αγκαλιάσει τον πλανήτη μας και να προστατεύσει τις ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού του, αναβαθμίζοντας τον άνθρωπο σε άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο. Η Εισαγγελία του Αριουπάγου εργάζεται εντατικά για την προαγωγή των ανθρώπινων δικαιωμάτων, συνεργαζόμενη με διεθνείς οργανισμούς, ταγμένους για το σκοπό αυτό, όπως με την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ, το Διεθνή Ερυθρό Σταυρό, καθώς και με ελληνικές αντίστοιχες πρωτοβουλίες για τη στήριξη των προσφύγων, των μεταναστών, κυρίως δε των ανήλικων ασυνόδευτων και μη, φροντίζοντας για το βέλτιστο συμφέρον και την ευημερία τους. Οι δυνατοί, οι καλοβολεμένοι, υπερασπίζοντας τα δικαιώματα των ευάλωτων ομάδων, δεν προσφέρουμε μόνο τα αυτονόητα σε αυτούς, αλλά να βαθμίζουμε και εξελίσσουμε το ανθρώπινο γένος καθώς ετάχθημεν.